Καλησπέρα σας, γεια σας και χαρά σας. Καλώς ήρθατε σε άλλο ένα Coffee with Claire. Την προηγούμενη Κυριακή σας ξεγέλασα λιγάκι. Ανέβασα το επεισόδιο που θα έπρεπε να έχει ανέβει Τετάρτη και γενικά ο χρόνος κυλάει περίεργα και ανάποδα και ίσια ταυτόχρονα. Είναι Jeremy Beremy για όσους έχουν δει The Good Place. Για όσους δεν έχετε δει The Good Place, είναι ό,τι καλύτερο θα σας συμβεί αυτή την περίοδο στο Netflix. Go check it out. Είμαι σε καινούριο πλατό από ό,τι βλέπετε. Είμαι σε πλατό χριστουγεννιάτικο. Δεν το νιώθω καθόλου. Δεν έχω βάλει να ακούσω ακόμα George Michael. Παρ' όλα αυτά έχω και τη φλιτζάνα μου που είναι, καταλαβαίνετε. Δεν είμαι σε mood καθόλου, αλλά να σας πω κάτι. Από τη στιγμή που δεν ξέρουμε αν είναι Χριστούγεννα ή Πάσχα. Δεν ξέρουμε αν έχουμε χάσει το καλοκαίρι, αν έχουμε χάσει το χειμώνα. Μπαίνουμε, βγαίνουμε, κλεινόμαστε, μας μαντρώνουν. Δεν ξέρουμε πού να βάλουμε την παγέτα και δεν ξέραμε και γενικότερα πότε θα τελειώσει όλο αυτό. Είπα και εγώ να στολίσω από αρχές Νοέμβρη το δέντρο, κάτι που δεν συνηθίζω. Πέρσι το στόλισα για να καταλάβετε 24 Δεκέμβρη. Μέχρι να το νιώσω. Γιατί δεν είναι μια ευχάριστη νότα στο σπίτι, για να σας πω κάτι. Δεν ξέρω πού έχει πέσει. Εγώ στο δέντρο μου έχω και μονοκεράκια. Απ, χαμός. Το βάλω κάτσε εδώ μαζί μου. Για να πούμε αυτά τα πράγματα τα οποία πρέπει να σας πω. Γιατί αυτό το επεισόδιο, παιδιά, έπρεπε να το είχα κάνει εδώ και καιρό, όντας μια ταπεινή επαρχιωτοπούλα κι εγώ. Και ένιωσα ότι είναι η ώρα και η στιγμή να πω κάποια πράγματα τα οποία δεν ξέρω κατά πόσο θα σας είναι καινούρια. Γιατί 9 στους 10 Έλληνες έχουν ένα χωριό κάπου στην επαρχία από το οποίο κατάγονται ή από το οποίο κατάγονται οι γονείς τους. Παρ' όλα αυτά, ήρθε η ώρα να θίξω κάποια θέματα. Γιατί έτσι νιώθω εγώ καλά με τον εαυτό μου, γιατί θέλω να λέω πράγματα που με απασχολούν, γιατί θεωρώ ότι ίσως κάποιος να βρει ότι δεν είναι ο μόνος που ζει τέτοια πράγματα και για να σταματήσει τέλος πάντων μέσα στο μυαλό κάποιον, αν σταματήσει, αυτή η βλακεία και αυτή η αδικία που ζουν οι άνθρωποι οι οποίοι μεγαλώνουν στην επαρχία. Σε αυτό το σημείο, για να ξεκινήσω από την αρχή, να σας πω ότι εγώ κατάγομαι από τη Μυτιλίνη, η μαμά μου είναι από ένα μικρό χωριό που λέγεται Λισβόρη, εκεί μεγάλωσε πριν φύγει να σπουδάσει στην Κρήτη, όπου και γνώρισε τον μπαμπά μου. Ο μπαμπάς μου είναι από ένα χωριό έξω από το Ηράκλειο που λέγεται Καστέλη Πεδιάδος και από ένα ακόμα πιο μικρό χωριό που λέγεται Βόνη στην Κρήτη, πάρα πολύ ωραία μέρη όλα τα παραπάνω. Έχω την τύχη οι γονείς μου να μην εμπίπτουν στην κατηγορία των στενόμυαλων ανθρώπων, οι οποίοι συνήθως κατοικοεδρεύουν στα χωριά, στην ιδιαίτερη πατρίδα μου, την Οκλαχώμα, που λέει και η Σοφία μου. Έχω την τύχη λοιπόν να κατάγομαι και να προέρχομαι από δύο ανθρώπους οι οποίοι πραγματικά ενάντια στα δεδομένα, δεν σας λέω τώρα ότι οι άνθρωποι κάνουν και drag, αλλά είναι πάρα πολύ ανοιχτόμυαλοι. Ήταν από μικρή πολύ ανοιχτόμυαλοι, έκαναν παιδιά μικρή, και εγώ και ο αδερφός μου ειλικρινά, καθημερινά ευχαριστούμε το σύμπαν που προκύψαμε από αυτούς τους δύο ανθρώπους. Είμαστε πάρα πολύ ευγνώμονες. Ήταν θέμα καθαρής τύχης που δεν την έχει όλος ο κόσμος και ειλικρινά συμπονώ πάρα πολύ τον κόσμο ο οποίος δεν προέρχεται από οικογένεια που τον καταλαβαίνει, που τον στηρίζει και που ας πούμε του δίνει όλα αυτά τα εφόδια που χρειάζεται. Όλοι οι γονείς σε αυτό το σημείο να πω ότι κάνουν λάθη. Είναι λογικό. Το να γίνεις γονιός δεν έρχεται με, ας πούμε, πώς να σας το πω, το να γίνεις γονιός δεν έρχεται με εγχειρίδιο του πώς να το κάνεις. Το έχω ξαναπεί σε επεισόδιο μου αυτό το πράγμα. Και εν γέννη δεν είναι κάτι το οποίο έχει χαρακτηριστικά πέραν του αυτό που έχουν όλοι οι γονείς σαν καβ, να ανησυχούν, να θέλουν να παντρευτείς και να θέλουν να σε ταΐσουν. Υπάρχουν πάρα πολλοί άνθρωποι που έχουν μεγαλώσει χωρίς γονείς, υπάρχουν πολλοί άνθρωποι που έχουν μεγαλώσει μόνο με τη μαμά ή μόνο με τον μπαμπά τους και υπάρχουν πάρα πολλοί άνθρωποι που δυστυχώς έχουν γονείς οι οποίοι δεν τους υποστηρίζουν, παρόλα αυτά αυτοί τους αγαπάνε εξίσου. Okay. Υπάρχουν όλες οι κατηγορίες. Δεν θέλω προς Θεού να βγω να κατηγορήσω τους γονείς κανενός. Απλά αυτό που θέλω να σας πω είναι τι έχετε εσείς σαν ευθύνη να κάνετε απέναντι σε αυτό που λέγεται ζωή, ύπαρξη και το γεγονός ότι είστε εδώ, γιατί κάποια μέρα σας συνέλαβαν και μετά σας έβγαλαν σε αυτόν τον κόσμο, έχοντας από εσάς απαιτήσεις για πάρα πολλούς λάθος λόγους. Και θέλω τώρα να περάσω στο θέμα ελληνικό χωριό. Όπως σας είπα λοιπόν, οι γονείς μου κατάγονται από δύο μικρά μέρη, τα οποία εγώ τα έζησα σαν παιδί σε διακοπές και μόνο. Δεν μπορώ να πω ότι κατάλαβα πολύ πολύ τι συμβαίνει στα χωριά από εκείνη την εποχή. Θυμάμαι βέβαια ότι στο χωριό της μαμάς μου η βρισιά που λέγαν τα παιδάκια σε μια κοπέλα η οποία απλά τους νευρίαζε στην παρέα ήταν καμπαρετζού, οπότε καταλαβαίνετε τι πληροφορία κυκλοφορούσε μέσα στο σπίτι. Καλά το γεγονός ότι κάποιος είναι, ξέρω εγώ, αδερφή, ήταν, πώς να σας πω, πρωτόγνωρο μέχρι σε βαθμό
Δηλαδή, ακουγόταν και αυτό σαν αδερφιά, δεν κατάλαβα ποτέ στη ζωή μου. Και εγώ νόμιζα εννοούνε αδερφή προϊσταμένη νοσοκόμα μέχρι μια ηλικία. Δεν καταλάβαινα το νόημα αυτή τη βρισιά. Φυσικά, ο ξένο ήταν κάτι το οποίο ήταν δακτυλοδεικτούμενο. Να μην συζητήσω για το πώ δεν ξέρω. Ένα διάστημα που ζούσα και στο Πλωμάρι, στη Μυτιλίνη και στην. Στο Πλωμάρι, στην Ερεσό έχουμε ζήσει και στο χωριό της μαμάς μου υπήρχαν άνθρωποι που ήταν και Αφρικανοί και Ασιάτες και ήταν φούλεν σωματωμένοι, οπότε φαντάζομαι ότι έχει να κάνει με κάτι το οποίο έγινε σε κάποια φάση στο παρελθόν και μετά το δέχτηκαν στην πορεία διαφορετικά οι ντόπιοι, δεν ξέρω τι μπορεί να πρωτοέγινε όταν συνέβη. Και τώρα θέλω να πω το εξής. Υπάρχουν πάρα πολλά μηνύματα που μου στείλατε και τα οποία αφορούσαν καταστάσεις που υποψιαζόμουν, αλλά με δυστυχία ψυχής επιβεβαίωσα, ότι οι άνθρωποι οι οποίοι ζουν και μεγαλώνουν στα χωριά τραβάνε μια τεράστια καταπίεση, τραβάνε την τεράστια καταπίεση του τι θα πει ο κόσμος. Κανένας δεν καταλαβαίνει από τις προηγούμενες γενιές και αυτό απορροφά και τις νέες γενιές πολύ συχνά, γιατί είναι εύκολο πράγμα να θες να ευχαριστείς τους γύρω, τις γιαγιάδες, τις θιάδες, τους γονείς και να παίρνεις επιβεβαίωση από αυτό ότι και σένα σε εκτιμάνε με κάποιον τρόπο. Υπάρχει πάρα πολύ το τι θα πει ο κόσμος για τη δουλειά που κάνεις, τι θα πει ο κόσμος για το αυτοκίνητό σου πολλές φορές. Το παιδί μας εμάς να έχει το καλύτερο, τι θα πει ο κόσμος για το αν βγάζεις χρήματα ή όχι, για το αν σπούδασες ή όχι, και δεν μπορείς να βρεις το δίκιο σου πουθενά, για να μην συζητήσω το μεγάλο θέμα της Ελληνίδας επαρχιώτισσας μάνας, ποια θα παντρευτείς, ποια μας έφερε παιδί μου, μη φύσε πάρει από το χωριό και φύγεις, τι θα απογίνουμε εμείς εδώ πέρα οι κακομύριδες οι γονείς σου, και ποια είναι αυτή η πρωτεβουσιάνα, καταλάβατε τι εννοώ. Η νοοτροπία του χωριού περιλαμβάνει πάρα πολλά λάθος πράγματα, όπως το ότι να είσαι γκέι είναι το χειρότερο πράγμα που μπορεί να συμβεί σε ένα πατέρα. Αυτό συμβαίνει και στην. Όλα αυτά που σας λέω. Η Ελλάδα είναι ένα μεγάλο χωριό. Συμβαίνουν και στις πρωτεύουσες. Όπως ένα μεγάλο χωριό είναι και η Αμερική. Όπως γενικότερα πάρα πολλές χώρες του κόσμου που εμείς τις θεωρούμε προχωρημένες δεν είναι και έχουν όλες τους χωριά και κόσμο που είναι στενόμυαλος και πάρα πολύ πίσω. Με απαρχαιωμένο τρόπο σκέψης, με πάρα πολύ λάθος. Λες και δεν πέρασε μια μέρα, ρε παιδιά, από το 1500, τι να σας πω. Οπότε το πρώτο κατάπτυστο πράγμα που μπορείς να κάνεις στο χωριό είναι φυσικά να εκφράσεις τη σεξουαλικότητά σου με τον οποιοδήποτε τρόπο. Θα σας κάνει εντύπωση όσους δεν έχετε τέτοια εμπειρία, αλλά φυσικά το να είσαι γκέι είναι κάτι το οποίο είναι ό,τι χειρότερο μπορεί να συμβεί στον πατέρα του χωριού, γιατί φυσικά, όπως έχει πει και σοφά η Σοφία Μουτίδου και την αναφέρω πολύ στο βίντεο και την ευχαριστώ, με έχει δώσει μεγάλη έμπνευση, θίγεται το αλόβητο του κόλου κάποιων ανθρώπων και θίγεται πάρα πολύ η αξιοπρέπεια, ο ανδρισμός τους και το δεν ξέρω εγώ τι, το παιδί τους να είναι γκέι. Και πάντα πάει στον πατέρα αυτό το πράγμα, αλλά ο πατέρας θα κατηγορήσει τη μάνα, εσύ τον έκανες έτσι. Επίσης, υπάρχει πάρα πολύ αυτό το «τα κορίτσια δεν πρέπει να έχουν άποψη, δεν πρέπει να έχουν γνώμη, δεν πρέπει να κυκλοφορούν, τι θα πει το χωριό, δεν θα πούνε μας την κόρη μας πουτάνα, δεν θα κυκλοφορεί σε μένα η κόρη μου να έρθει να την πάρει με το αμάξι ο άλλος να τον δει η γειτονιά, δεν θα φέρεις εδώ πέρα γαμπρό μέχρι να...» Και καταλαβαίνω μέχρι ενός σημείου ότι κάποιες νοοτροπίες δεν αλλάζουν. Κάποιες νοοτροπίες δεν αλλάζουν και πάρα πολλοί άνθρωποι προκειμένου να γλιτώσουν από το πύρι-πύρι και το κουτσομπολιό τον γύρο, προτιμούν να ζουν λιγάκι πιο κλειστά, να μην πολύ συναναστρέφονται συγγενείς, να είναι πιο εσωστρεφείς και ένας Θεός ξέρει ο κόσμος που πηγαίνει, τύπου στρατιωτικοί που αλλάζουν μέρη, κάποιοι άνθρωποι που γυρνάνε στην επαρχία από τις μεγάλες πόλεις, το πόσο πολύ πρέπει να τροφοδοτούν, λες και είναι η Ρένια Λουιζίδου στο καφέ της Χαράς που πηγαίνει στο Κολοκοτρονίτσι, να τροφοδοτούν την τοπική κοινότητα με το καινούριο κουτσομπολιό κτλ. Κτλ. Ουέ και αλίμονο να είσαι πιτσιρίκα στο χωριό και να μείνεις από κάποιον έγκυος. Θα είσαι η κατάπτυστη και η πουτάνα του χωριού μέχρι ισότου σβήσει ο ήλιος. Ουέ και αλίμονο να χωρίσεις τον άντρα σου, θα είσαι πάντα η χείρα και αυτή που θα δείχνουν με το δάχτυλο. Αν ο άντρας σου σε κερατώνει, είναι η νοοτροπία του χωριού άντρας, είναι, θα το κάνει, τι να κάνουμε, το κάνουν όλοι. Η νοοτροπία του χωριού είναι φυσικά να τσεκάρουν πάρα πολύ ποια παιδιά είναι πιο έξυπνα και ποια παιδιά είναι πιο χαζά βάσει των βαθμών στο σχολείο και να συζητάνε όλες μαζί σου σουράδες, ποιανού το παιδί πέρασε εκεί, ποιανού δεν έγραψε καλά, ποιανού το παιδί είναι έτσι, ποιανού το παιδί είναι αλλιώς. Αν κάποιος σε εκθέσει, σε εξέθεση, θα σε αποκαταστήσει. Πάρα πολλοί γάμοι γίνονται καταπιεστικά. Πάρα πολλοί άνθρωποι ζουν μέσα στην καταπίεση να παντρευτούν, είτε γιατί έφτασε η ηλικία και πρέπει πια στο χωριό να μην σε σχολιάζουν, είτε γιατί είναι γκέι, αλλά δεν μπορούν να το παραδεχτούν στο χωριό. Οπότε πρέπει να παντρευτούν μια γυναίκα, να κάνουν μια οικογένεια και ας ζήσουν μετά τη ζωή τους. Κλείνει και το μάτι μάνα, που μπορεί να έχει καταλάβει. Είναι φοβερό πράγμα να είσαι ανήπαντρη μητέρα
Φυσικά, εντάξει, γιατί εννοείται ότι δεν έχεις δικαίωμα άλλο πια. Στη σεξουαλικότητα γενικά είναι σε μάνα, δηλαδή αν βγει ένας άνθρωπος από μέσα σου, ξέχνα τα όλα. Αλλάζει σε άλλος άνθρωπος, οφείλεσαι όλη σου τη ζωή και την ύπαρξη σε αυτόν τον νέο άνθρωπο και πρέπει να είσαι μάνα, δεν είσαι πια γυναίκα. Και πόσο μάλλον στην χωρισμένη ή στην χείρα γενικότερα, ζωντοχείρα ή whatever. Φοβερό πράγμα. Είναι φοβερό πράγμα το να είσαι μορφωμένος ή να έχεις ταξιδέψει ή να μένεις στην πόλη και να γυρνάς στο χωριό, γιατί είσαι ο πρωτευουσιάνος που την έχει δει κάπως. Είναι φοβερό το bullying, ακόμα και ανάμεσα σε νέους ανθρώπους, ειδικά τους γκέι, οι οποίοι μπορεί να φεύγουν τα Σαββατοκύριακα από τα χωριά τους και να κατεβαίνουν στη μεγάλη πόλη, να δισκετάσουν στα γκέι μπαρ και ουέ κι αλίμονο να μην δουν γνωστό και πετύχουν γνωστό, ακόμα και στα ίδια τα μαγαζιά. Την άλλη μέρα το πρωί θα έχει γίνει βούκινο στο χωριό και άνθρωποι τρεμάμενοι πάνε για διασκέδαση. Χαρακτηριστικό παράδειγμα, σε κάποια φάση εγώ χόρευα παλιότερα σε μαγαζιά, σε φάση με τραγουδιστές, σε κλαμπς κτλ. Την εποχή που όχι ότι έχει καμία σημασία, το κάναμε πιο θεματικά. Θέλω να σας πω ότι δεν χορεύαμε γυμνές. Δεν το κατακρίνω προς Θεού, μ' αρέσει να το βλέπω κτλ. Απλά δεν είχε τύχει να το κάνω εγώ λόγω εποχής τότε. Θυμάμαι ότι σε ένα μαγαζί που δούλευα ένα βράδυ ήρθαν κάποιοι παλιοί μου συμμαθητές και την άλλη μέρα το πρωί με πήρε ο μπαμπάς μου τηλέφωνο. Γιατί το πρόλαβε την άλλη μέρα το πρωί, παιδιά, αντιλαμβανόμαστε. Το είπε ο άλλος στον πατέρα του και ο πατέρας του βρήκε τον πατέρα μου στον δρόμο και ποιος ξέρει τι του είπε. Δηλαδή, ειλικρινά, είναι bullying αυτό που υφίστανται ακόμα και οι λογικοί άνθρωποι και παρασύρονται εννοείται στα μικρά μέρη. Και σας λέω ότι εμένα οι γονείς μου έτσι δεν μένουν στο χωριό, μένουν στη Μυτιλίνη που είναι μια κανονική πόλη. Το κουτσομπολιό είναι ανυπόφορο στα μικρά μέρη. Οι συγγενείς δεν έχουν με τι να ασχοληθούν. Θα ασχοληθούν φυσικά με το σε ποια ηλικία παντρεύονται τα κορίτσια, αν έμειναν στο ράφι, γιατί εμείς είμαστε προϊόντα που πρέπει κάποιος να μας διαλέξει. Όμορφη είναι, μορφωμένη είναι, τόνα είναι, τάλο είναι. Γιατί είναι μόνη της? Επειδή δεν θέλει, επειδή είναι όλα αυτά και είναι δύσκολο να βρει κάποιον να της αντιστοιχεί. Το θέλεις να τα ακούσεις? Τι σημαίνει δηλαδή αυτό το πράγμα? Επίσης πάρα πολλοί οι θιάδες, οι γιαγιάδες και τα λοιπά να κατακρίνουνε. Πάχινες. Πω πω, οι εγγονείς σου πάχινε. Είπα μια κοπέλα στο Q&A μου το στείλε αυτό το πράγμα. Ότι πήγανε όλες οι θιάδες να πούνε οι εγγονείς σου πάχινε. Ή ας πούμε ότι η κόρη σου στο νοικοκυριό της, τι αυτό. Και ανακατεύονται φυσικά πιο εύκολα οι μανάδες στα σπίτια των παιδιών τους, οι πεθερές στα σπίτια των παιδιών τους. Και υπάρχει ένα ατελείωτο και διαπιστωμένο με τα χρόνια και τις αναστροφές μου bullying των γονιών που ζουν και έχουν μεγαλώσει στα χωριά. Και ξέρουν μόνο από τις δουλειές του χωριού, την νοοτροπία του χωριού και αρνούνται να την αλλάξουν. Έχουν ελάχιστη επαφή με το ίντερνετ, βλέπουν μόνο τηλεόραση και αυτήν αν. Με το ότι ποιες δουλειές είναι η νορμάλ να κάνει κανείς, δεν αντιλαμβάνονται τι σημαίνουν κάποιες δουλειές, δεν μπορούν να δώσουν στα παιδιά τους επιβεβαίωση, δεν μπορούν να στηρίξουν τα παιδιά τους, χωρίς να καταλαβαίνουν τι είναι αυτό που κάνουν, έχουν ξεχάσει πώς είναι να το κάνουν αυτό ή δεν το έμαθαν ποτέ, γιατί δεν έχουν βγει ποτέ από το χωριό τους. Κάπως οι νησιώτες σε παραλιακά μέρη είναι λίγο πιο μπροστά, έχουν λίγο περισσότερο κυκλοφορήσει, λίγο πιο με τον τουρισμό κτλ. Δεν διανοούμε τι γίνεται πάνω στα βουνά, στα χωριά, τα ορεινά και στα νησιά, τα μεγαλύτερα, και στην υπηρετική Ελλάδα, κάμπι κλπ. Είναι πάρα πολύ δύσκολο και τα παιδιά ως αποτέλεσμα έχει το να κρύβουν ποιοι είναι στην πραγματικότητα, το να μισούν τους γονείς ενδόμηχα, το να προσπαθούν να ικανοποιήσουν τους γονείς χωρίς αυτό το πράγμα να έχει τέρμα και τελείωμα. Ποτέ δεν θα μπορέσει να ικανοποιήσει το γονιό που δεν είναι ευχαριστημένος γιατί κάνεις τη δουλειά που κάνεις. Πρέπει να τα παρατήσεις όλα και να γυρίσεις στο χωριό. Διαφορετικά θα είσαι δυστυχισμένος. Δεν θα εγκρίνει ποτέ η μάνα σου, καμία σου σχέση, είτε είσαι άντρας είτε είσαι γυναίκα. Εάν δεν παντρευτείς να κάνεις παιδιά, νέα δεν έχεις να πεις στο χωριό. Δεν πάνε να σπούδασες, δεν πάνε να κάνεις καριέρα, δεν πάνε να σε σέβεται όλο σου το περιβάλλον, δεν πάνε να είσαι ακτιβιστής, δεν πάνε να είσαι. Θα πρέπει να είσαι κάποια συγκεκριμένα επαγγέλματα. Ο γιος μας είναι δικηγόρος, η κόρη μας είναι δασκάλα, ο ανιψιός μας είναι, ξέρω, ο γιατρός. Διαφορετικά δεν γίνεται. Προς Θεού δεν πρέπει να έχεις σεξουαλική ζωή για κανένα λόγο. Έναν είδαν, έναν πήραν. Δεν γίνεται να έχεις κοιμηθεί, η γιαγιά μου η καημένη μου λέει, έχεις πλαγιάσει με όλους αυτούς, παιδί μου, επειδή της είπα δυο-τρεις σχέσεις μου στο χωριό και στο μυαλό της γιαγιάς μου που είναι η καημένη 90 χρονών. Δεν χωράει, αλλά να σας πω κάτι ρε παιδιά, ο 90 και ο 80 και ο άνω των 80 καταλαβαίνω να μην μπορεί να καταλάβει. Προς Θεού, δεν λέω να πούμε στους γονείς μας χήμα αυτό που σκεφτόμαστε και αυτό που μας συμβαίνει. Μπορεί να τους κάνουμε μεγάλη ζημιά. Θέλει καλό φιλτράρισμα. Μην φέρεστε εκδικητικά στους γονείς. Τους γονείς πρέπει να τους συγχωρούμε, θεωρώ, για τα πράγματα τα οποία δεν καταλαβαίνουν γιατί μεγάλωσαν έτσι. Πρέπει όμως λίγο-λίγο να προσπαθούμε να τους εξυγχρονίζουμε. Δεν θα επηρεάσουν τη ζωή πολλών άλλων ανθρώπων, ο ένας του άλλου και όλοι μαζί τα παιδιά του γείτονα. Αλλά ειλικρινά, αυτό το πράγμα να
επηρεάζει την καθημερινότητα και τη ζωή σας, παιδιά, είναι άδικο, είναι κρίμα. Είναι καλύτερο, αναλόγως με την περίσταση, είτε να πείτε στους γονείς σας με τρόπο ότι εσείς έχετε ένα διαφορετικό τελείως lifestyle κτλ. Εάν δεν το καταλαβαίνουν, απομακρυνθείτε ένα διάστημα, ρωτήστε ένα ψυχολόγο, σκεφτείτε τις προτεραιότητές σας, τι είναι πιο σημαντικό για εσάς, να ικανοποιήσετε τη μάνα και τον πατέρα σας ή να ζήσετε τη ζωή σας. Και αντιλαμβάνομαι ότι θα πρόκειται για μια ζωή μισή. Θέλουμε όλοι την επιβεβαίωση από τους γονείς μας, όλοι να μας αγαπάνε, να μας στηρίζουν και να είναι περήφανοι για μας. Αλλά καταλαβαίνετε ότι μιλάμε για τη δική σας τη ζωή. Δεν σας ρώτησε κανένας για να γεννηθείτε. Είστε εδώ, έχετε γενέθλιο δικαίωμα σε άπειρα πράγματα, όπως είναι η ελεύθερη επιλογή. Δεν είναι δυνατόν να μένετε μέσα στα σπίτια σας και να ακούτε μέρα νύχτα στο τηλέφωνο ή από κοντά τους γονείς σας να σας πιπιλίζουν το μυαλό με νοοτροπίες του 1950 και τους παππούδες και τις γιαγιάδες. Πρέπει να τους αντιμετωπίζουμε με συμπόνια, καλοσύνη και εσύ, μαμά, δεν καταλαβαίνεις. Και λιγάκι χαροπά ότι έλα. Δεν έχει καν νόημα να μαλώσουμε. Αν θεωρείτε ότι, και έχω ειδικό επεισόδιο για το coming out, ότι δεν θα αντέξουν οι γονείς σας ψυχολογικά το να τους πείτε ότι είστε gay, δεν ξέρω αν πρέπει να το πείτε. Προτιμότερο είναι, καμιά φορά η μαμά μου έλεγε από μικρή ότι στους ανθρώπους πρέπει να λέμε μέχρι εκεί που μπορούν να ακούσουν. Ούτε περισσότερο, ούτε λιγότερο. Και αυτό έχει μια μεγάλη σοφία μέσα του, γιατί δεν ξέρω. Εξυπηρετεί μια φοβερή ανάγκη, εννοείται, υπαρξιακή, να ξέρουν οι γονείς μας για μας. Εμένα πάντα μου άρεσε να μιλάω για τις σχέσεις μου στους γονείς μου, για τους φίλους μου, για τη ζωή μου, τι κάνω κτλ. Αλλά οι γονείς μου ήταν άνθρωποι και είναι άνθρωποι μορφωμένοι, μπορούν να ακούσουν, έχουν ταξιδέψει, έχουν δει τον κόσμο, διαβάζουν, κάνουν. Δεν έχουν όλη την τύχη όμως αυτοί, παιδιά. Και ακόμα και οι δικοί μου γονείς σε κάποια πράγματα κατάλαβαν με τον καιρό. Κατάλαβαν με τον καιρό. Δεν είναι κάτι το οποίο είναι δεδομένο και εμείς θα χρειαστεί κάποια στιγμή, σαν γονείς, να δεχτούμε κάποια πράγματα που γίνονται σε μια άλλη εποχή. Και δεν είναι συμβιβασμένα τελείως με την ηθική μας, με τις αρχές μας και με όλα αυτά τα οποία έχουμε εμείς συνηθίσει σαν φυσιολογικά. Και αυτό είναι OK. Αλλιώς ο κόσμος δεν θα πάει μπροστά. Αν όλοι οι άνθρωποι άκουγαν τι τους λέει ο πατέρας τους και από πάπου προς πάπου, η κοινωνία αυτή τη στιγμή θα ήταν τόσο πίσω. Που δεν μπορείτε να διανοηθείτε. Δεν θα είχαμε καλλιτέχνες μεγάλους που μας έχουν επηρεάσει. Δεν θα είχαμε τραγουδιστές. Δεν θα είχαμε αθλητές. Δεν θα είχαμε μεγάλες επιχειρήσεις που κάνανε καινοτομίες. Δεν θα είχαμε χιλιάδες πράγματα ανά τον κόσμο, τα οποία οι γονείς των παιδιών κατά καιρούς δεν υποστήριζαν από σήμερα και προς τα πίσω μέχρι το μεσαίωνα και βγάλε. Και ειλικρινά το οφείλετε στον εαυτό σας, το οφείλετε στους γύρω σας και στην τελική οι γονείς, όταν τελικά θα πετύχεις αυτό που θέλεις και θα είσαι ευτυχισμένος, θα καταλήξουν να είναι χαρούμενοι για σένα τελικά. Θα πούν το παιδί μου είναι χαρούμενο. Θα φτάσουν στο σημείο να είναι περήφανοι και ακόμα και αν δεν φτάσουν, είναι καλύτερο να ζήσεις με αυτό το μικρό κενό, θα κάνεις πολύ ψυχοθεραπεία, θα χρειαστείς μεγάλη στήριξη από φίλους, αλλά παρά να μείνεις εκεί, να μαλώσεις, να σκοτωθείς και να μην γνωρίζεσαι με τους γονείς σου, άστο. Αν καταλαβαίνεις ότι δεν θα καταλάβουν, καταλαβαίνω το θυμό που μπορεί να έχεις μαζί τους, δεν είμαι ψυχολόγος, θα σας συμβουλέψει καλύτερα σε αυτό ένας ειδικός, αλλά η γνώμη μου είναι ότι ίσως να φιλτράρουμε και να μην τους κάνουμε να πάθουν και εγκεφαλικό, γιατί προσπαθούμε να τους εξηγήσουμε μια επιλογή μας που δεν είναι καλωδιωμένη να καταλάβουν. Μέχρι μια ηλικία οι άνθρωποι σώζονται. Κάντε μια μικρή δοκιμή, μπορεί να εκπλαγείτε. Ξεκινήστε με τη μάνα, η οποία συνήθως, και είναι σεξιστικό αυτό που θα πω, αλλά ενάντια στους άντρες σεξισμός αυτή τη φορά, ο άντρας πολύ πιο δύσκολα θα δεχτεί ότι ο γιος του είναι γκέι. Γιατί κάτι θίγει τον αντρισμό του κτλ. Και ακόμα και αν θέλει να το δεχτεί, έχει τόσες φορές πάει στο καφενείο και έχει κράξει τις αδερφές, τα κάνει ο άνθρωπος. Πώς θα πάει να κοιτάξει με το κούτελο ψηλά τους άλλους συγχωριανούς. Είναι θέμα κοινωνικού bullying που δέχονται και νορμάλ άνθρωποι, παιδιά, αυτό, και πρέπει λιγάκι να το λάβουμε υπόψη και να το διαχειριστούμε με το γάντι. Βέβαια, η Σοφία Μουτίδου, πάλι θα πω, σε πρόσφατο επεισόδιο του The Booth, είπε σε έναν άνθρωπο που θέλει να κάνει coming out στους γονείς του και φοβάται ότι. Εσύ πες το, αν αισθάνεσαι ότι θα το πεις, και αν οι γονείς σου αυτοκτονήσουν, πεθάνουν, κάνουν δράνο, το αίμα τους δεν είναι στα χέρια σου. Και αυτή η άποψη είναι σωστή. Αν θέλεις να μην είσαι ψεύτης, αν θέλεις να είσαι αληθινός και θέλεις να ξέρουν οι γονείς σου την αλήθεια σου, επειδή είναι πάρα πολύ φυσιολογικό πράγμα να είναι κάποιος γκέι, όσο φυσιολογικό είναι και να είναι straight, για μένα πες το. Φιλτράρισε τα αναλόγως με τους γονείς σου και προς Θεού, τους γονείς προς Θεού. Άλλο και το θρησκευτικό θέμα στα χωριά, αλλά ας μην το πιάσω και αυτό τώρα. Γιατί είναι πολύ μεγάλο και είναι θέμα του καθενός, okay, τι πιστεύει κτλ. Προς Θεού λοιπόν ή προς σύμπαντος ή προς τι να πω, μην είστε επιθετικοί με έναν άνθρωπο ο οποίος χρειάζεται επανεκπαίδευση και επαναπροσδιορισμό. Πάρτε τον με το καλό, αφήστε τον να μιλήσει με έναν ψυχολόγο, φέρτε 5 φίλους να καταλάβουν, φέρτε τους γονείς σας στο δικό σας περιβάλλον, μην πηγαίνετε μόνο εσείς στο χωριό, φέρτε τους. Αφήστε τους να συναναστρεφούν με κόσμο που σας θαυμάζει, που σας ξέρει, που σας αγαπάει, που σας στηρίζει. Να δουν με τα μάτια τους κάποια πράγματα, γιατί μόνο να τα φαντάζονται είναι πάρα πολύ δύσκολο.
Και γενικά, δείξτε κατανόηση. Σε γενικές γραμμές, αυτό που έχω να πω για τα χωριά, παιδιά, είναι το ότι καταστρέφουν πάρα πολλά όνειρα πολλών ανθρώπων, δημιουργούν βαθιά ψυχολογικά και υπαρξιακά θέματα. Και πιστέψτε με, αγαπώ το concept χωριό. Μου αρέσει πάρα πολύ να επισκέπτομαι χωριά, είτε χειμώνα, είτε καλοκαίρι, τα πανηγύρια στην Ικαρία, στον Άγιο Θανάσιο το χειμώνα με τα χιονοδρομικά κτλ. Είναι πάρα πολύ ωραία τα φαγητά, η ζεστασιά, ο παππούς και η γιαγιά, ο κόσμος. Αλλά πρέπει όλο αυτό να το βλέπουμε μέχρι εκεί που μπορούμε να αγαπάμε αυτό που γίνεται στα χωριά, το τι εκπροσωπούν. Είμαι πολύ υπέρ του να επιστρέφουν νέοι άνθρωποι και να μπορούν να ζουν στην ελληνική επαρχία, γιατί είμαστε και αγροτικός λαός και όλες οι δουλειές είναι όμορφες και όλες κάτι παρέχουν. Αλλά ειλικρινά, αν αισθάνεστε καταπίεση και ότι θα σας καταστρέψει τη ζωή στο μέλλον κάποια επιλογή που θα κάνετε, μην παίρνετε ενδόμηχα επιβεβαίωση από τους γονείς με το να τους λέτε αυτό που θέλουν να ακούσουν ενάντια σε αυτό που θέλετε να κάνετε. Ή πείτε τους το και εσείς κάντε το δικό σας. Θα είστε ευτυχισμένοι και το να είστε ευτυχισμένοι θα κάνει και τους γύρω σας ευτυχισμένους, θα κάνει και τα παιδιά σας ευτυχισμένα, θα κάνει και τους φίλους των παιδιών σας ευτυχισμένους, ευτυχισμένα. Και προσοχή, γιατί η ομοφοβία, ο σεξισμός, το κουτσομπολιό είναι αρρώστιες οι οποίες δεν ξεριζώνονται, και έχω γνωρίσει δυστυχώς ανθρώπους οι οποίοι έφυγαν από το χωριό τους και ζουν στο εξωτερικό, συναναστρέφονται θεωρητικά με κόσμο ο οποίος έχει άλλα μυαλά κτλ. Και εμένουν στη συνοτροπία του χωριού. Η γυναίκα να είναι μικρότερη από τον άντρα, ιδανικά να βγάζει λιγότερα χρήματα και να είναι και λίγο πιο ομόρφωτη, να μην την έχει δει κάπως, να μην βάλει τον άντρα στο βρακί της. Ο άντρας πρέπει να είναι άντρακλας, να βαράει το χέρι στο τραπέζι, να φέρνει λεφτά στο σπίτι, να μην είναι κανένας φλόρος, να μην είναι γκέι. Το να πεις σε έναν άνθρωπο ότι είναι γκέι κάποιος στο χωριό είναι η μεγαλύτερη προσβολή, μπορεί να πάθει εγκεφαλικό, θεωρεί ότι είναι η μεγαλύτερη ντροπή του πατέρα του. Εν τω μεταξύ, εγώ έχω γκέι φίλους οι οποίοι οι γονείς τους είναι πιο περήφανοι από τον πιο περήφανο γονιό για αυτούς, και ειλικρινά χαίρομαι για αυτό το πράγμα. Ξέρω πάρα πολλά παιδιά από, το χωριό, από χωριά που έρχονται κάθε χρόνο στην ProDancers επειδή σπουδάσουν Θεσσαλονίκη και αισθάνονται διέξοδο. Γι' αυτό θέλουμε να είναι και safe place, σχολή χορού, shameless plug, κάνω διαφήμιση, αλλά θέλουμε να είναι ένα περιβάλλον το οποίο είναι inclusive και συμπεριλαμβάνει όλο τον κόσμο και να αισθάνονται άνετα να κάνουν αυτό που θέλουν και αυτό που αγαπάνε και να είναι ο εαυτός τους. Βλέπω μεγάλη καταπίεση. Πάρα πολλοί στα χωρίτσια δεν μπορούν να πούνε είμαι χορεύτρια, κάνω pole dancing, χορεύω, κάνω ράνο, γιατί θα πούνε η κόρη σου είναι τσούλα, η κόρη σου είναι το ένα, είναι το άλλο. Σε γενικές γραμμές υπάρχει πάρα πολύ νοοτροπία. Μου την πέφτει κάποιος από το χωριό, δεν του εκάθισα, θα με βγάλει βούκινο παντού. Θα με πει από ψωνάρα μέχρι πουτάνα, μέχρι ότι δεν ξέρω εγώ τι. Και αυτά τα πράγματα, παιδιά, συνεχίζονται και συνεχίζονται και συνεχίζονται και διαιωνίζονται. Και ο μόνος άνθρωπος και ο μόνος που μπορεί να βάλει ένα stop σε αυτό το πράγμα είναι εσύ που ακούς αυτό το βίντεο και ακούς αυτά που λέω. Αν συμφωνείς και θεωρείς ότι καταπιέζεσαι εσύ ή κάποιος φίλος σου, σε παρακαλώ, αντέδρασε, μίλα και διάλεξε εσύ τη ζωή που θα κάνεις, γιατί η ζωή είναι πραγματικά πάρα πολύ μικρή. Για να προσπαθούμε να ευχαριστήσουμε την κοινωνία, να ασχολούμαστε με το τι θα πει ο κόσμος και να μένουμε σε νοοτροπίες και αντιλήψεις του 1950, που αν έφερνες έναν άνθρωπο που ζει, που κατάγεται από την Αφρική στο χωριό σου για γαμπρό, θα σε λιθοβολούσανε και θα λέγανε το μεγαλύτερη συμφορά, η κόρη του Γιώργη. Αυτά τα πράγματα πρέπει να εκλείψουν τελείως, πρέπει να σταματήσουν, πρέπει να σταματήσει ο ρατσισμός. Πρέπει να σταματήσει τελείως αυτό το πράγμα, να ντρέπεται ο άλλος να πει από πού είναι και να συμβαδίζει το επάγγελμα με την καταγωγή, και να μην μπορούμε να δεχτούμε ότι είναι όλοι άνθρωποι και όλοι κάνουν όλα τα επαγγέλματα, να μην θεωρούμε ότι ο Έλληνας είναι ο καλύτερος όλων και πας μη Έλλην βάρβαρος, να μην θεωρούμε ότι είμαστε πιο έξυπνοι και τα ξέρουμε όλα και από δουλειές και από προκοπή και από σεξουαλικά και από γυναικολογικά κτλ. Μείνετε μακριά από αυτή την οτροπία και σας παρακαλώ πάρα πολύ, και όσον αφορά τη θρησκεία, καλή χρυσή σε όποιον εξυπηρετεί και βοηθάει. Θεωρώ ότι στα χωριά γίνονται γενικά τα χειρότερα, παιδιά. Θεωρώ ότι γίνονται και οι μεγαλύτερες, πώς να σας πω, υπάρχει ο μεγαλύτερος φανατισμός, υπάρχει μεγαλύτερη επιρροή ιερέων, και χαίρομαι καμιά φορά που ακούω, προσωπικά εγώ δεν πιστεύω, δεν το έχω, αλλά χαίρομαι που υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι σαν πνευματικοί, ας πούμε, σύμβουλοι και τα λοιπά, που συμβουλεύουν και μιλάνε όμορφα στον κόσμο και ξέρουν τι να πούνε και τα λοιπά. Αλλά υπάρχουν και πάρα πολλοί που θα σε βάλουν να κοινωνήσεις εν καιρό κορονοϊού, επειδή θεωρούν ότι αυτός θέλει απλά να απομακρύνει την εκκλησία, που το έβγαλε αυτό, να απομακρύνει τον κόσμο από την εκκλησία και τα λοιπά και τα λοιπά. Υπάρχει κόσμος που δεν εμβολιάζει, υπάρχει κόσμος που δεν πάει στο γιατρό, γιατί έχουμε και αυτό στο χωριό, είναι πολύ περήφανοι για να πούνε ότι αρρώστησαν. Αυτό πάλι είναι καινούργιο. Υπάρχει πάρα πολύ μεγάλο πρόβλημα με λάθος νοοτροπίες και τα λοιπά. Και επίσης γενικά, παιδιά, να ξέρετε ότι δεν ισχύει το κάθε πέρσι και καλύτερα. Δεν ισχύει το παλιά, στα παλιά χρόνια. Ήταν πολύ ενοχοποιημένο να χωρίζεις, να
αντιδρά στον άντρα σου, έτρωγε ξύλο και σου λέγανε εντάξει, όλε τρώνε λίγο ξύλο. Τα παιδιά σου έπρεπε να τα μεγαλώνει στα αγόρια χωρί να κλαίνε, χωρί να φέρονται μαλθακά, υποτίθεται κτλ. Τα κορίτσια κορίτσια στην κουζίνα και να κάνουν δουλειέ και ο άντρα να μην αγγίζει σκούπα και κατσαρόλα. Όλα αυτά παιδιά προέρχονται από τα ελληνικά χωριά. Με συγχωρείτε που κάνω γενίκευση. Έχω ζήσει πάρα πολλά πράγματα και έχω δει πάρα πολλά πράγματα σε πολύ μεγάλο ποσοστό. Φυσικά και υπάρχουν εξαιρέσεις. Παντού υπάρχουν εξαιρέσεις που επιβεβαιώνουν δυστυχώς τον κανόνα. Οπότε αυτά είχα να πω για σήμερα. Είμαι σίγουρη ότι είχα κι άλλα να πω. Είμαι σίγουρη ότι μου στείλατε πάρα πολλά παραδείγματα που δεν μπόρεσα να σχολιάσω. Αλλά ουσιαστικά. Και δεν έχω πιει και καθόλου καφέ. Αλλά ουσιαστικά. Είναι η κορφή του παγόβουνου όλα αυτά που σας είπα. Ελπίζω κάποιος να βοηθήσει και ελπίζω να έχουμε να κάνουμε έναν ωραίο παραγωγικό διάλογο κάτω από το βίντεο. Αν έχετε προβλήματα, αν θέλετε να απευθυνθείτε κάπου, αν θέλετε μια γραμμή βοήθειας να σας προτείνω στην περίπτωση που κακοποιείστε συναισθηματικά ή σωματικά, ή αν είστε παιδί που μένετε σε ένα μικρό μέρος και δεν ξέρετε πώς να αντέξετε και θέλετε να μιλήσετε κρυφά έστω με ένα ψυχολόγο χωρίς να το μάθει κανείς. Αν θέλετε μια κοινότητα που να σας δεχτεί φεύγοντας από το χωριό σας και να είναι καλλιτεχνική, να έχει να κάνει με τη σεξουαλικότητά σας κτλ. Και θέλετε μια βοήθεια, μια πρόταση, μπορείτε να απευθυνθείτε σε μένα. Θα ψάξω αν δεν ξέρω κάτι και θα σας βρω. Οπότε αυτά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν εδώ για άλλο ένα Coffee with Claire. Ακολουθούν επεισόδια με πολύ περισσότερο φαν και λιγότερο rant. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, κάντε subscribe στο κανάλι. Please. Θέλω να ανέβουν λίγο αυτοί οι subscribers, παιδιά, να μας δει λίγο περισσότερος κόσμος. Δεν θα σταματήσω να κάνω βίντεο. Και ας μείνετε εσείς οι 3.000 κάτι. Εγώ σας αγαπώ και σας ευχαριστώ και χαίρομαι που είστε εδώ. Εννοείται. Και αν πιστεύω ότι μπορεί αυτό το βίντεο να βοηθήσει κάποιο φίλο, στείλτε του, κάντε του ένα share, να ακούσει κάποια πράγματα, μήπως καταλάβει ότι δεν είναι τρελός και ότι δεν γίνονται μόνο στο δικό του το χωριό αυτά. Αυτά, φιλάκια πολλά και τα λέμε την επόμενη Κυριακή.